Αδερφοί μου, με τη βοήθεια του Θεού μας και δια πρεσβειών της Υπεραγίας Θεοτόκου και του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου και του Αγίου Ενδόξου Προφήτου Ηλιού του Θεσβήτου, του οποίου την μετάσταση εορτάζομαι, όχι τον θάνατον, διότι ο προφήτης Ηλίας δεν απέθανε. Θα αποθάνει όμως, διότι εγεννήθη στον κόσμο αυτό. Και εφόσον εγεννήθη, θα γευθεί θάνατον. Ουδείς των ανθρώπων θα μείνει που δεν θα γευθεί θάνατον. Πότε όμως θα αποθάνει ο προφήτης Ηλίας? Θα αποθάνει ο προφήτης Ηλίας όταν θα κηρύξει τον Χριστόν και θα διαφωτίσει τον κόσμο εναντίον του Αντιχρίστου. Τότε θα συλληφθεί από τον Αντίχριστο, θα βασανιστεί, θα αποθάνει και θα τον ειδεί όλος ο κόσμος. Πώς θα τον ειδεί όλος ο κόσμος? Με αυτό το σατανοκούτι που λέγεται τηλεόραση. Διαμέσου αυτών των σημερινών ανακαλύψεων, όλος ο κόσμος θα ειδεί τον προφήτην Ηλίαν και τον προφήτην Ενόχ αποθαμένους στην πλατεία της πόλεως της Μεγάλης Ιερουσαλήμ. Σήμερα λοιπόν εορτάζουμε την μετάσταση αυτήν, την Αγία Μετάσταση του προφήτου Ηλίου, ο οποίος ανελήφθη εν πυρήνο άρματι και τον είδεν ο προφήτης Ελισαίος και δι' αυτό έλαβε διπλήν την χάρη. Είπε ο προφήτης Ηλίας εις τον Ελισαίο, εάν με είδεις αναλαμβανόμενον, του λέγει, τότε να πάρεις αυτό το οποίο ζητείς. Τι εζήτησαν από τον προφήτη Ηλίαν ο Ελισαίος? Να μου δώκεις, λέγει, διπλήν την χάρη. Όσην χάρη να έχεις εσύ, να μου δώκεις διπλήν την χάρη, δυο φορές τόση. Και ο προφήτης Ηλίας του λέγει, αν με ειδείς, του λέγει, να αναλαμβάνομαι, να φεύγω δηλαδή από τον κόσμο αυτόν, τότε να την πάρεις. Εάν δεν με ειδείς, του λέγει, δεν θα πάρεις. Και τον είδεν ο προφήτης Ελισαίος εν πυρήνο άρματι, με άρμα δηλαδή, με άμαξαν, η οποία έβγαζε φωτιά, πυρ, και εσύρετο από άλογα πύρινα τα οποία μετέφεραν τον προφήτη Ηλίαν εις τους ουρανούς, και επιάστη από την μιλωτήν του Ηλιού ο Ελισαίος και εσχίστη, λέγει, η μιλωτή του Ηλιού εις δύο και επήρε το μισόν ο προφήτης Ελισαίος και θαυματούργη δι' αυτό του Αγίου εκείνου φορέματος το οποίον εφόρει ο προφήτης Ηλίας. Και παρήλθον οι αιώνες και ήρθε ο Χριστός και κήρυξε το φως στον κόσμο, ο οποίος εκάθεται στο σκότος, και εφτάσαμε στα σημέρα στα οποία ζούμε, αδερφοί μου, και είμαι θα έτοιμοι να δεχθούμε αυτό το θείο δώρο το οποίο ο Θεός θα στείλει στον κόσμο. Όσοι μεν εκ του κόσμου τούτου γνωρίζουν τα του Θεού, θα τα ειδούν όλα όπως κηρύττει η Εκκλησία και διαφωτίζει τα πνευματικά της τέκνα. Όσοι όμως δεν πιστεύουν, θα ειδούν αυτά και θα τα ειρωνεύονται, θα τα εμπέζουν, δεν θα πιστεύσουν και θα γίνουν παρανάλωμα του πυρός του Αντιχρίστου, θα κατακαούν στην αιώνιον κόλαση. Μην νομίσουμε ότι όταν έρθει ο προφήτης Ηλίας και ο Ενόχ ότι θα πιστεύσουν οι πάντες. Εδώ έβλεπον τον Λάζαρον, τον οποίον ανέστησε ο Κύριος, και δεν επίστευον, ο οποίος ήταν 4 ημέρες μέσα στον τάφο. Και τώρα ο κόσμος, ότι και να ειδεί, ο άπιστος θα μείνει άπιστος.
Ο σκληρός θα μείνει για πάντα σκληρός, δια να απολαύσει τη σκληρότητά του και την πόρωση της συνειδήσεώς του. Ευλογημένοι θα είναι εκείνοι οι οποίοι ακούν κήρυγμα και θείων λόγων, εκείνοι οι οποίοι αναμένουν όλα αυτά τα οποία ο Θεός είπε και έγραψε στο βιβλίο της ζωής, το οποίο ονομάζεται Αγία Γραφή. Όσοι αναγνώσκουν την Αγία Γραφή θα είναι προετοιμασμένοι δια το κάθε τι. Όσοι δεν αναγνώσκουν την Αγία Γραφή θα είναι απροετοίμαστοι, θα βλέπουν λέγει και δεν θα βλέπουν, θα ακούν και δεν θα ακούν. Είναι οι βλέποντες μη βλέποσιν και οι ακούοντες μη συνειώσιν. Θέλετε παραδείγματα? Παράδειγμα πρώτον, τα σήμερα σε αυτά που μιλούμε εκπληρώνεται ο λόγος της Αγίας Γραφής, της Αποκαλύψεως. Και θα δώσω λέγει διαταγήν εις τον ήλιον ή να καυματίσει τους ανθρώπους εν πυρή. Θα επιτρέψω λέγει ο Θεός στην Αποκάλυψη τον ήλιο λέγει να τσουρουφλήσει τους ανθρώπους. Και το παρακολουθούμε σε εκείνη την χώρα όπου εκπέμπεται η δυσοδεία της κολάσεως, σε εκείνη την χώρα η οποία βάζει τη μύθη της εις όλων των κόσμων και κατατυρανεί τους αδυνάτους, σε εκείνη την χώρα η οποία απονέμει την αδικία και όχι την δικαιοσύνη, επέτρεψε ο Θεός τα σήμερα σε αυτάς που μιλούμε να καυματίσει τους ανθρώπους και να αποθνίσκουν καθηκά στην ημέρα πολλοί εκ των ανθρώπων. Δίπλα ακριβώς εις άλλην πολιτεία αυτής της χώρας πλημμύρες φοβερές. Εις το μεν εν σημείον κατακαίεται ο κόσμος και αποθνίσκει, και εις το έτερον σημείον πνίγεται ο κόσμος μέσα εις την πλημμύρα της βροχής. Τι θέλεις να ειδείς ακόμη αδερφέ μου? Και όμως ο κόσμος τα βλέπει και δεν βλέπει, ακούει και δεν συνέρχεται. Και θα μεταφερθούμε αδερφοί μου από εκεί για να φτάσουμε και πάλι εις την νεότητα. Η νεότηση είναι ο στόχος του Αντιχρίστου και εκ της κούνιας, εκ χιλίας μητρός ακόμη επιτίθεται ο Αντιχριστός για να συλλάβει αυτά τα παιδιά, την νεότητα, τα τέκνα του κόσμου ολοκλήρου. Προπάντων δε ομιλούμε δια την Ελλάδα, την κοιτίδα του χριστιανισμού. Και παρακολουθούμε αδερφοί μου εις αυτά τα σατανοκούθια ότι οι δαίμονες διδάσκουν τα παιδιά των Ελλήνων και οι Έλληνες βλέπουν και δεν βλέπουν, ακούουν και δεν συνέρχονται. Και έχουν ολοκλήρους ώρα στα τέκνα των ενώπιον εκείνου του σατανικού μέσου, το οποίο διεμόρφωσε ο άνθρωπος σε σατανικό μέσο, διότι ο Θεός όταν δίδει τη σοφία του δια μίαν ανακάλυψη δεν την δίδει δια το κακό του ανθρώπου αλλά δια το καλό. Πλην όμως ο άνθρωπος μεταβάλλει αυτό το καλό σε κακό και σε καταστροφή είναι δική του. Παρακαλούμε λοιπόν σε αυτό το κουτί το οποίο αντιπροσωπεύει την ζωή του ανθρώπου σήμερα και να έρθουμε και στο άλλο κουτί το οποίο αντιπροσωπεύει και πάλι τον άνθρωπο. Ποια είναι αυτά τα δυο κουτιά μέσα στο σπίτι? Το ένα είναι εκείνο που βλέπουν τα μάτια για να χορτάσουν με την ακαθαρσία της κολάσεως και το άλλο είναι εκείνο το οποίο θα γεμίσει την κοιλία του άνθρωπος. Φεύγει από το ένα κουτί και πηγαίνει στο άλλο. Το ένα είναι το ψυγείο και το άλλο είναι η τηλεόραση. Φεύγει από το ψυγείο, πηγαίνει στην τηλεόραση και φεύγει από την τηλεόραση και πηγαίνει στο ψυγείο. Αυτό κάνει. Τίποτε άλλο δεν τον ενδιαφέρει. Εις αυτό λοιπόν το κουτί που λέγεται τηλεόραση παρακολουθούμε τους δαίμονας να διδάσκουν τα τέκνα των Ελλήνων. Γίνεται όλο ένα και πιο ξεκάθαρο ότι με ελάχιστες μόνο φωτεινές εξαιρέσεις ο σατανάς ελέγχει τα παιδικά προγράμματα, αυτά τα οποία λυσούν σήμερα οι γονείς να βάλουν τα τέκνα, το λέει εκεί, να δουν το παιδικό πρόγραμμα.
ποιον παιδικό πρόγραμμα. Τον διάβολο να διδάσκει τα τέκνα των Ελλήνων. Τα περισσότερα κινούμενα σχέδια είναι εντελώς απαράδεκτα δια τα Ελληνόπουλα. Πρόσφατα, κάποιο Σάββατο, έψαχνεν, όπως αναφέρουν οι εφημερίδες, κάποιος εκείνα τα κανάλια. Σε έναν από αυτά έδειχνεν μίαν σκηνή από τα παιδικά προγράμματα, το οποίο ονομάζεται «Προφυλαγμένα σκυλάκια». Ή φύλακας των φίλων και εκείται το νεκρή μία από αυτάς τας μορφάς της τηλεοράσεως, η οποία διδάσκει αυτά τα προγράμματα, νεκρή λέγει πάνω στο κρεβάτι. Τα σκυλάκια του λοιπόν ήσαν μαζεμένα γύρω της με δάκρυα λέγει στα μάτια, εδάκριζαν τα μάτια. Βλέπουν τα παιδάκια τώρα αυτήν τη σκηνή. Λουσμένη στο φως διαβεβαιώνει και λέγει αυτή, το πνεύμα μου θα είναι πάντα κοντά σας, λέγει στα σκυλιά. Και αυτά τα βλέπουν τα παιδάκια. Αργότερα αυτό το πνεύμα επιστρέφει σε ένα όραμα και παίρνει μαζί της για μια βόλτα με ένα μαγικό ραβδί. Τα γνωστά στρουμφάκια, τα ξέρετε αυτά όσοι έχουν παιδάκια, τα στρουμφάκια, αυτά τα στρουμφάκια είναι όλα τα δαιμονικά, αυτά μαθήματα τα οποία δίδουν οι δαίμονες στα τέκνα των Ελλήνων. Είναι μια σειρά κινουμένων σχεδίων που είναι γνωστό ότι το προωθεί ο αποκρυφισμός της νέας εποχής. Σε διάφορα επεισόδια ο Στρούμφ χρησιμοποιεί και αργιά σατανικές πεντάρφες, ύμνους για να εκτελέσει μαγικά κόλπα. Σε άλλα επεισόδια τα αξιαγάπητα αυτά στρουμφάκια, μικροσκοπικά μπλε πλασματάκια, εξασκούνται στην φυλακινησία και στην κατασκευή φυλακτών. Σήμερα έχουμε και αυτήν τη μόδα, φυλακτά τα οποία μαζεύουν οι Έλληνες για να βάλουν επάνω τους. Υπάρχει μια άλλη περίπτωση, φυλακές των δρακόντων, ένα πρωτοποριακό αποκρυφιστικό παιχνίδι για τα παιδιά. Το συγκεκριμένο επεισόδιο παρουσιάζει έναν κυρίαρχο των φυλακών, έναν τύπον γεμάτον από σοφία, ο οποίος είναι οδηγός και προστάτης. Εμφανίζονται και εξαφανίζονται με έναν μαγικό τρόπο. Το θέμα αυτό της νέας εποχής είναι ότι τα παιδιά πρέπει να βρουν τον δρόμο για την επιστροφή τους στο σπίτι, που σημαίνει αυτοπραγματοποίηση ή θεοποίηση των παιδιών. Στην προσπάθεια αυτήν συναντιούνται με όλων των ειδών της αποκρυφιστικές φιγούρες, δραστηριότητες, όπως είναι οι δράκοι, οι νυχτερίδες, η μαγεία, το κάστρο του Μέρλιν, οι πολύτιμοι λίθοι που διαθέτουν κρυφές δυνάμες, οι μάγισσες κτλ. Με αυτά τρέφονται τα αθώα παιδιά των Ελλήνων. Υπάρχει ακόμη ένα αξιοαγάπητο, μικρό, με ένα λευκό μονοκέρατο πλασματάκι που ονομάζεται ουνί. Όταν τα παιδιά προσπαθούσαν να βρουν τον δρόμο τους, ρώτησαν τον οδηγό τους, τον κυρίαρχο των φυλακών, από πού ήρθε, πού ήταν το σπίτι του, και αυτός έδειξε το χώμα και απάντησε, από τα μισά του δρόμου ανάμεσα στο σημείο εκείνο και στο σημείο που είμαστε εδώ. Αδερφοί μου, με αυτά τα φοβερά πράγματα
ανατρέφονται τα τέκνα των Ελλήνων και μπαίνουμε στους αστραπόγατους και το τρίτο μάτι. Αυτή η σειρά των κινουμένων σχεδίων περιγράφει το μαγικό μάτι του κεραυνού ή της νέας εποχής των Ινδουιστικών θεωριών. Αποκαλούν αυτό το τρίτο μάτι που βλέπει τα πάντα, στοιχεία μαγείας υπάρχουν σε κάθε επεισόδιο. Ο βασικός ήρωας της σειράς ομιλεί στο νεκρό πατέρα του και το μαγικό του ξύφος κινείται προς το χέρι του. Ο χαρακτήρας κουβαλάει μαζί του κόμπρες, φίδια. Οι νέοι που παρακολουθούν τους αστραπόγατους αυτούς βλέπουν ένα τερατόμορφο ήρωα να κάνει ασκήσεις γιόγκα με αυτά τα οποία ασχολούνται σήμερα οι νεοέλληνες, να επικοινωνεί με δαιμονικούς θεούς και πολλά άλλα. Τα παιδικά προγράμματα της τηλεοράσεως με τα αλογάκια που είναι δημοφιλής επίσης και στα παιδιά της Ευρώπης, της Ασίας και άλλων περιοχών, ασχολούνται οι οπαδοί του Αντιχρίστου για να οδηγήσουν τα παιδιά του κόσμου στην υποταγή του ανόμου. Στη Μεγάλη Βρετανία ο χριστιανός εκδότης που εκδίδει το έξοχο ειδησιογραφικό δελτίο έγραψε πρόσφατα κριτική για δύο διάσημα αμερικάνικα προγράμματα που μεταδόθηκαν στη Μεγάλη Βρετανία. Η περίληψη είναι φοβερή. Προβάλλει συστηματικά δαιμονικούς ήρωας και στην Ελλάδα οι ήρωες αυτοί προβάλλονται επί χρόνια από τα ελληνικά κανάλια δια να τρέφονται τα τέκνα των Ελλήνων. Όλη η προσπάθεια αυτή είναι να οδηγηθούν οι Έλληνες και όλος ο κόσμος εις την νέα εποχή. Τα παιδιά παρασύρονται βαθιά στον κόσμο του αποκρυφισμού με σειρές κινουμένων σχεδίων, όπως οι κύριοι του σύμπαντος, οι αστραπόγατοι που απεικονίζουν δαίμονες και υπερφυσικές δυνάμεις. Οι νεοεποχίτες πιστεύουν ότι ο κόσμος αυτός κυβερνάται από ένα πνευματικό κέντρο που ονομάζεται Σαμπάλα, αόρατο στα μάτια των θνητών, όπου οι ανερχόμενοι δάσκαλοι, δηλαδή οι δαίμονες, αποφασίζουν για τη ζωή μας και για το μέλλον μας. Αυτά διδάσκουν στα παιδιά των Ελλήνων οι δάσκαλοι αυτοί που επεξεργάζονται ένα σχέδιο σύμφωνα με το οποίο θα μεταμορφώσουν τον Αδάμ, τον άνθρωπο δηλαδή, σε ένα «ον» με ψυχικές δυνάμεις, ικανό να αποτινάξει τον νόμο του Θεού. Αυτά ονειρεύονται οι κύριοι αυτοί οι οποίοι κυβερνούν τον κόσμο σήμερα. Ο κακός άρχοντας λέγει είναι όλα όσα ανήκουν στο υλικό αυτό επίπεδο, συμπεριλαμβανομένου λέγει και του Θεού των χριστιανών, ο οποίος, όπως πιστεύουν οι αποκρυφιστές, είναι ένας κατώτερος Θεός και πρέπει να τον αποτινάξουμε και να τον παραγκονίσουμε στην νέα εποχή του πνευματικού κόσμου. Ο σατανάς να ανακατεύει όλα και να τα αντιστρέφει όλα και αυτήν την αλήθεια. Ουσιαστικά αυτοί είναι εκείνοι οι οποίοι ονομάζονται κύριοι του σύμπαντος και μάχονται εναντίον του Θεού και της Εκκλησίας του. Με αυτά τρέφονται, αδερφοί μου, τα παιδιά των Ελλήνων σήμερα που ομιλούμε και κηρύττουμε το Λόγο του Θεού. Δεν είναι όμως μέχρι εδώ το φοβερό αυτό μαντάτο. Η σατανική μάστιγα η οποία κυριαρχεί σήμερα στον κόσμο, το φοβερό αυτό το οποίο προκαλεί τον θάνατο στα ψυχάς,
η μάστιγα του αιώνος τούτου είναι σήμερα εις των λαών μας, εις την Ελλάδα, η λεγόμενη αστρολογία, τα μέντιου και όλα τα προαναφερόμενα καταστήματα και εταιρείες αποκρυφισμού σήμερα εις την Ελλάδα και εις τα κέντρα αυτά τα μεγάλα της Ελλάδος, Αθηνών, Θεσσαλονίκης, Πατρών και άλλων μεγαλοπόλεων, αυτά τα καταστήματα και οι εταιρείες του αποκρυφισμού κάνουν χρυσές δουλειές εις βάρος των αφελών Ελλήνων σε παραλληλισμό με πολυτίμους λίθους, ζωδιακούς, κρυστάλλους από τα μαντάλα της Αιγύπτου, των Ινδιών, του Θιβέτ και τα λοιπά. Η αστρολογία πλασάρεται σήμερα ως επιστήμη από τους αποκρυφιστές. Διδάσκουν τον πολυθεϊσμό. Για κάθε άστρο γράφουν ολόκληρες σελίδες και ασχολούνται οι Έλληνες να διαβάζουν αυτά στα σανοησίες και δεν ανοίγουν το βιβλίο του Θεού που λέγεται Αγία Γραφή να κοιτάξουν για την ψυχή τους. Όταν ομιλείς με κάποιον σήμερον στον δρόμο ή στην εργασία ή στις υπηρεσίες της κυβερνήσεως τούτου του κόσμου, οι λεγόμενοι μορφωμένοι απαντούν, ερωτούν και θέλουν να μάθουν με ποιο ζώδιο είσαι. Τους ζώνουν τα φίδια και ρωτούν ποια φίδια τους ζώνουν. Τους κατατρώγει ο δαίμονας και ρωτούν ποιος δαίμονας τους κατατρώγει. Ασχολούνται με τα ζώδια και δεν ασχολούνται με την ψυχή τους. Διδάσκοντας τον πολυθεϊσμό, κάθε άστρο του έχουν και ένα όνομα, από την χαμένη Ατλαντίδα και την Αίγυπτο. Διδάσκουν την μαντία, διδάσκουν την τύχη, την μαγική επίρρεια των άστρων, σε παραλληλισμό με την καμπαλιστική μαγεία, την σεξουαλική ευδαιμονία, τη σαρκολατρία του αιώνος τούτου. Σάρκα ο άνθρωπος, δεκάδες περιοδικά ο τύπος και τα μέσα της μαζικής ενημερώσεως σήμερα παρέχουν καθημερινών οροσκόπιων και οι Έλληνες οι μορφωμένοι ως επιτοπλίστων, οι οποίοι παρεμορφώθησαν από την άγνοια στην Αγία Γραφή και δεν βλέπουν την πραγματικότητα, μόλις εισέλθουν στα γραφεία των ανεβάζουν τα δύο πόδια σε μια καρέκλα, τα δύο χέρια το δεξιό και το αριστερό σε δύο καρέκλες, βάζουν τον καφέ επάνω στο γραφείο και ξαπλωμένοι όπως τους αγάδες τους Τούρκους φουμέρνουν το τσιγάρο τους και διαβάζουν το οροσκόπιο και το ζώδιο της ημέρας. Αυτή είναι η Ελλάδα, αδελφοί μου. Αυτός είναι ο ελληνικός μορφωμένος λαός. Ευτυχώς που υπάρχουν και οι εξαιρέσεις. Δεκάδες περιοδικά ο τύπος, αλλά και τα μέσα μαζικής ενημερώσεως σήμερα παρέχουν καθημερινό αυτό το οροσκόπιο. Μάλιστα η τηλεόραση παρέχει ειδικές εκπομπές σε μέντιουμ, αστρολόγους που γεμίζουν με μπαρούφες καθημερινά τους θεατές, εκτός των τόσων τυχερών παιχνιδιών που γεμίζουν με εκατομμύρια τους τυχερούς παίχτες των παιχνιδιών αυτών. Με τα ημίγυμνα κοριτσόπουλα, με τις λεγόμενες καλονές της σαρκός που δείχνουν τα κρέατα τους, με τα νεοεποχήτικα σύμβολα, με τις πυραμίδες, με το ουράνιον τόξο, με νεοεποχήτικους τίτλους. Η τιμή, τιμή δεν έχει. Ο τροχός της τύχης, ηρωνικά αναφέρονται οι κύριοι αυτοί. Χρυσή κάρτα, εκπομπές επίπεδου με τους πονηρούς νεοεποχήτικους τίτλους, απαράδεκτη, τόλμη και γοητεία,
πεθαίνουν οι Έλληνες να ειδούν αυτές τις ταινίες. Πλιστάκες δεν τρώγουν, πλιστάκες δεν κοιμούνται, δεν ησυχάζουν για να ειδούν αυτές τις ανοησίες τις οποίες ακριβώς δίδουν οι οπαδοί του Αντιχρίστου ως τροφήν των οφθαλμών. Εντός και εκτός, ακούεις να λέγουν, εναλλάξ και τα ζώδια και τα ταρό συμβουλεύουν ραντεβού στα τυφλά κλπ. Όσο για τις ταινίες, βία, σεξ, μαγεία και τα άλλα, λυπημένων ύφος που παίρνουν οι τηλεπαρουσιαστές όταν δίδουν τα ειδήσεις των φόνων, των ληστείων, των ναρκωτικών, τους θεατρινισμούς αυτούς τους οποίους βλέπουν οι Έλληνες. Σχετικά με την γνωστή σήμερα τράπουλα της μανδύας που λέγεται ταρό, αποκαλύπτει η πραγματικότητα ότι η λέξη αυτή συγγενεύει εννοιολογικά, ετυμολογικά και συμβολικά με την λέξη των Εβραίων τώρα, την ονομασία που δίδουν οι Εβραίοι στην Πεντάτευχον, που πριν γίνει τίτλος πέντε βιβλίων σήμαινε χρησμός. Ταρό στα αρχαία σανσκριτικά σημαίνει τη λέξη ταρ, που σύμφωνα με τις πανάρχες βεδικές παραδόσεις σημαίνει ότι παρουσιάζει την πεντάλφα, το κλειδί της μαύρης μαγείας. Όπου δούμε πεντάλφα να ξέρουμε ότι εκεί είναι η μαύρη μαγεία. Αυτό να το έχετε ως σύμβολο της μαύρης μαγείας, να το γνωρίζετε. Όπου υπάρχει πεντάλφα και προσέχετε τα τρόφιμα τα οποία αγοράζετε ή οτιδήποτε άλλο. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι απέδιδαν τα μαγικά αυτά φύλλα της ταρός των θεών και στον δαίμοναν Θότ. Είναι αναγκαίο να αναφέρομαι επίσης ότι σε έναν από τα φύλλα αυτής της παρουσιάσεως εικονίζεται και ο διάβολος. Μέσα σε αυτά τα φύλλα ταρό παρουσιάζεται εις ένα φύλλο αυτό ολόκληρος ο δαίμονας. Από την άλλη δε πλευρά η μόδα της αυτοσυγκεντρώσεως, του διαλογισμού, που έχει άμεση σχέση με τα ταρό, στους μοιημένους αλλά και στους αμαθείς, στέκουν στον προθάλαμο δια την εισχώρηση των πνευματισμών. Όλες οι μυστικιστικές, σατανιστικές θεωρίες της νέας εποχής περιέχουν διαλογισμό, πνευματισμό, επικοινωνία μετά των πνευμάτων και όχι μόνον, αλλά και ναρκωτικά και βαμπυρισμών, ο οποίος είναι μεταδιδομένος στην Αμερική σχεδόν εις ολόκληρον των κόσμων. Στην Αμερική αναβιώνει αυτός ο μεσαιωνικός βαμπυρισμός. Μια διαφήμιση της Coca-Cola και της Pepsi-Cola, όπου ο Δράκουλας έπινε το περιεχόμενο, παρουσιάζεται αυτός ο βαμπυρισμός. Πολλά ποτά στην Αμερική περιέχουν ανθρώπινο αίμα. Να προσέξουμε, μην παίρνετε τίποτε να πίνετε. Διότι οι Έλληνες, δυστυχώς, οι πίθηκοι της Ελλάδος, ό,τι γίνεται στην Αμερική, το σερβίρουν στην Ελλάδα. Επιστήμονες απεκάλυψαν ότι οι πόσεις των ποτών που περιέχουν ανθρώπινο αίμα οδηγούν προς κανιβαλισμόν, βιασμούς, φόνους, εμπρισμούς, καταστροφήν, και τούτο ζούμεν καθεκάς την ημέρα. Αποκαλύπτουμε επίσης ότι στην μαγεία βουντού, στην οποία χρησιμοποιούνται ανθρωποθυσίες, φημολογείται ότι μαύροι μάγοι βουντού χρησιμοποιούσαν πεθαμένους πριν αποσυντεθεί το σώμα των και στο τέλος κατέτρωγαν αυτά τα πτώματα. Και όλα αυτά βέβαια σύμφωνα με τις μαρτυρίες συγγραφέως, ο οποίος έγραψε τα μυστήρια μαύρης μαγείας στα νησιά των μαύρων βουντού. Όσον για την βουντού είναι η θρησκεία των σατανιστών, οι οποίοι λατρεύουν το φίδι.
στα αρχαία της εφημερίδος της Πενσιλβανίας στην Φιλαδέλφεια το Μάρτιο του 17 εγγράφεται αυτή η ανακοίνωση. Στην Αϊτίν η βάση του βουντουισμού είναι η λατρεία του ιερού πράσινου φιδιού. Δι' αυτόν τον λόγο οι χριστιανοί ας μην εκπλαγούν αν παρουσιαστούν ψευδοπροφήτες όπως ο ίδιος ο Αντίχριστος, τα καταφαντασίαν θαύματα που θα διενεργεί, ψευδοανάσταση νεκρών, φωτιά με βουντού εκ του ουρανού, ακτίνες λέιζερ μέσω των δορυφόρων. Όλα αυτά είναι τα σημεία και τα τέρατα μέσω των ούφο, των υπταμένων δηλαδή δίσκων, οι οποίοι θα επιμένουμε στην συνέχεια την οποία θα δούμε όταν θα φτάσουμε και στο σημείο αυτό. Δυστυχώς ο κόσμος προπαρασκευάζεται μέσω της μαγείας, της ενεργειακής δυνάμεως του διαβόλου που αντλείται από την υπάρχουσα αποστασία των ανθρώπων από τον Θεό. Δι' αυτόν τον λόγο ο χριστιανισμός, η αλήθεια, η ζωή, ο Ιησούς Χριστός, ο αληθινός Θεός, είναι το εμπόδιο των νέων εποχητών και δι' αυτό πολεμείται ο Χριστός μας σήμερα. Εγένε το δίκαιο αδερφοί μου, εσχάτως, τελευταίες ημέρες, και οι δικαζόμενοι ευλασφήμουν αφιδώς των Χριστών και την Παναγία μας μέσα εις το δικαστήριο, και οι δικαστές δεν άνοιξαν το στόμα τους να πούν μια λέξη εις αυτούς τους ανοήτους. Ναι αδερφοί μου, αυτός είναι ο κόσμος. Και όταν ένας χριστιανός ζήτησε το λόγο και λέει δεν σας νοιάζει τίποτε, απήντησε εκείνος ο οποίος σε δίκασε. Απάντα σε αυτά που σου λέγω. Άλλες κουβέντες. Δεν διαμαρτύρεσαι ό,τι βλασφημείται ο Χριστός και η Παναγία μας. Δεν σε ενδιαφέρει. Απάντα τούτο που σε ρωτώ. Αυτός είναι ο ελληνικός λαός αδερφοί μου. Ξέρετε ότι φτάσαμε στο άκρο ναότον της πορώσεως. Το έχετε υπόψη ότι αυτός ο λαός έφαγε, έπιε, επαχύνθη και απελάχτησε τον Θεό. Τρώγουμε, πίνουμε, αμαρτάνουμε και κλωτσοκοπούμε τον Θεό. Το αποτέλεσμα δεν θα είναι καλό αδερφοί μου. Δεν βλέπω καλά αποτελέσματα. Διότι ο Αντίχριστος δεν αστείευεται. Ζητούν να καταπολεμήσουν τον Θεό, διαναφέρουν τον Αντίχριστο. Και οι προσπάθειες αυτές οι οποίες γίνονται είναι πλέον φανερές, διότι ο Αντίχριστος είναι επιθύρες. Παρόλα αυτά, το μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων με τον σαρκικό νουν όχι μόνο δεν θα διαφορήσουν στα ψεύδη του Αντιχρίστου, δεν θα διαφορήσουν εις την καταδίωξη του Θεού, δεν θα διαφορήσουν εις την βλασφημία κατά του Θεού όπως τα βλέπουμε, αλλά θα αγκαλιάσουν με ασυνήθιστη χαρά και αγαλίαση τον Αντίχριστο. Όταν οι αρχηγοί και οι λαοί θα δουν τα προσποιητά αρετά του Αντιχρίστου, όταν θα ειδούν τη δύναμη του Αντιχρίστου, όλοι θα αποφασίσουν μαζί να τον ανακηρύξουν ως βασιλέα, λέγοντες ο ένας εις τον άλλον, μπορεί άραγε να βρεθεί άνθρωπος τόσον καλός και τόσον δίκαιος όπως αυτός ο άνθρωπος? Η υποκρισία του Αντιχρίστου, ο οποίος παντού παρουσιάζεται σαν θεόσταρτος και αληθινός Μεσσίας, θα είναι τόσο ισχυρή ώστε παρόλα τα αποκαλυπτικά λόγια των προφητών του Ηλιού και του Ενόχ, ο εβραϊκός λαός πριν από όλους θα τον ανακηρύξει ως βασιλέα του, τον αναμενόμενο Μεσσίαν τον οποίον περιμένει. Δια την βασιλική αυτήν εξουσίαν του Αντιχρίστου επάνω στον Ισραηλιτικό λαό, ομιλεί αποκαλυπτικά πλέον η αποκάλυψη του Ιωάννου, η οποία προτρέπει τους αναγνώστες να αποκαλύψουν τη σφραγίδα του ονόματος του θηρίου ή των αριθμών του ονόματος αυτού. Όδε η σοφία εστίν, ο έχων νουν ψηφισάτο των αριθμών του θηρίου, αριθμός γάρ ανθρώπου εστί, και ο αριθμός αυτού 666. Πολλοί ερμηνευτές
αυτού του μυστηριώδους αριθμού, του θηρίου, μη έχοντας πλήρη αντίληψη, δεν κατάφεραν να δώσουν σωστή ερμηνεία. Αναζητώντας την ερμηνεία αυτήν, λέγει ο Άγιος Ανδρέας ο Κεσαρίας, μπορούν να βρεθούν πολλά ονόματα και γενικά ονόματα και ειδικά ονόματα για τον Αντίχριστο. Έτσι μερικοί αναφέρουν αυτά τα ονόματα. Και ενθυμούμε όταν κάποτε εδώ καμε και εμείς με την βοήθεια του Θεού, όταν εδώσαμε και εμείς μία ερμηνεία στο όνομα του Αντιχρίστου, διότι πολλές ερμηνείες υπάρχουν, έλαβα μία επιστολή από έναν ιερέα, ο οποίος μου έλεγε, πού έβρεκες αυτό το όνομα? Αυτό που λέγεις είναι πλάνη. Και απήντησα και του λέγω, όποιος εργαστεί θα βρει ένα όνομα του Αντιχρίστου. Εργάσου και εσύ λοιπόν, ίσως μέσα ως όλα αυτά τα ονόματα, είναι ένα το οποίο θα γνωρίσει επιτέλους ο κόσμος. Και αυτό το όνομα ακριβώς έρχεται δια να δώσει και ένας ερμηνευτής αυτού του ονόματος, ο οποίος είπε ότι ο Αντίχριστος θα ονομάζεται με μία φράση, ο βασιλεύς του Ισραήλ. Αυτό είναι το όνομα του Αντιχρίστου. Και στην εβραϊκή διάλεκτον, στην εβραϊκή γλώσσα, ονομάζεται Χαμελέκ λε Ισραήλ. Και τούτο συντμημένον βγαίνει το όνομα Χακλεϊ. Αυτό το όνομα το είχαμε πει και εμείς πριν ετών, και τούτο ονομάζεται συντμημένον βασιλεύς της Ισραήλ. Αυτόν ακριβώς τον σύντομον τίτλον του Αντιχρίστου τον δίδει και ένας ο οποίος ασχολήθη με αυτό και με την ερμηνεία του ονόματος του Αντιχρίστου. Δεν έχουμε ακριβώς τώρα αυτή τη στιγμή που είπαμε τούτο το όνομα, δεν έχουμε την απέτηση να πιστέψει ο κόσμος ότι είναι τούτο το όνομα. Δεν απαιτούμε. Πολλοί έδωκαν ονόματα, πολλοί έδωκαν ερμηνείες, και εμείς δίδουμε αυτή την ερμηνεία, την οποία δεν τη δίδουμε τώρα εμείς, αλλά την δίδει ο συγγραφεύς αυτού του βιβλίου. Αυτός ο Σλότ, ο οποίος είναι καθολικός, αυτός δίδει αυτή την ερμηνεία, και ο συλλογισμός αυτός είναι σωστός για τους πρώτους αιώνες του χριστιανισμού και στους μεταγενέστερους καιρούς, σύμφωνα με την Σαμπάλα και την δράση της επάνω στον κόσμο. Πλην όμως, δεν θα επιμένουμε περισσότερο, θα επιμείνουμε όμως ότι αυτοί οι Εβραίοι έχουν την απέτηση, όπως ο Αντίχριστος ο οποίος θα εμφανιστεί δεν θα είναι βασιλεύς κανενός άλλου, ημιμόνων βασιλεύς του Ισραήλ. Περιμένουν τον βασιλιά τους, τον Μεσσία τους δια να έρθει, και είπαμε ότι μερικές περιπτώσεις θα δώσουν σύνθημα στον κόσμο ότι ήρθε ο Αντίχριστος, όταν θα χτιστεί ο ναός του Σολομώντος. Αυτός ο οποίος θα επιστατεί της αναγέρσεως του ναού του Σολομώντος θα είναι ο Αντίχριστος. Είναι έναν εκ των φοβερότερων σημείων της αποδείξεως ότι ο Αντίχριστος πλέον είναι εις τον κόσμο. Και αυτό πρέπει να το έχουμε πάντοτε κατά νου. Οι Εβραίοι προσεκτικά απέκρυπταν από την ρωμαϊκή εξουσία της δοξασίας τους για τον βασιλέα τους, και προσπαθούσαν να πείσουν τους Ρωμαίους ότι αυτοί δεν έχουν κανέναν άλλο βασιλέα ημιμόνον τον Κέσσαρα. Πλην όμως
παρουσιάστη την εποχή εκείνη η εξουσία του Αντιχρίστου, η οποία παρουσιάστηκε σε ένα πρόσωπο το οποίο είχε πλέον δώσει την εμφάνιση ότι αυτός ήταν ο αναμενόμενος Αντίχριστος, και αυτός δεν ήταν κανείς άλλος ημιμόνον ο Αντίοχος, ο Επιφανής, ο οποίος εκήρυξε τον εαυτόν του ως Θεόν. Μετά τα αυτά παρουσιάστησαν άλλοι πολλοί, ο Βούδας, ο Κρίσνα και άλλοι, οι οποίοι είχαν την απέτηση να ονομάζονται θεοί, και φτάσαμε μέχρι τον Χίτλερ, ο οποίος και αυτός ανεκήρυξε και αυτός τον εαυτόν του ως Θεόν. Πλην όμως από όλους αυτούς κανείς δεν είναι ο Αντίχριστος, και ο αναμενόμενος Αντίχριστος σύμφωνα με τα λόγια του Αποστόλου Παύλου θα είναι αυτός ο οποίος εις τον ναόν του Θεού θα καθίσει. Δίχως αμφιβολία ο Αντίχριστος δεν θα έχει τον χρόνο ούτε την διάθεση ούτε την δυνατότητα συνεχώς να βρίσκεται εις τον ναόν. Αυτό θα κάνει μόνον κατά τα λαμπρά στιγμάς της δόξης του, για παράδειγμα όταν θα ανακηρύξει τον εαυτόν του βασιλέα του Ισραήλ και βασιλέα ολοκλήρου του κόσμου. Εις όλους αυτούς θα παραστεί ανάγκη να βρίσκεται συνεχώς στον ναό. Αφού καθίσει δε στον ναό και ανακηρύξει τον εαυτόν του Θεό εκείνη τη στιγμή, θα κάνει κάποιο σημείο και θα δώσει μία διαταγή σε όλους τους ναούς, χριστιανικούς και μη χριστιανικούς, να βάλουν τα ομοιώματά του, τα αγάλματα του ή τις εικόνες του, για να τις προσκυνούν οι άνθρωποι. Όπως τον ίδιο, έτσι και το ομοίωμά του θα είναι ο Θεός τον οποίο θα προσκυνεί εις το μέλλον ο κόσμος. Πραγματικά εις τους ναούς θα αρχίσει η διακονία του Αντιχρίστου. Την βεβήλωση των Αγίων του χριστιανικού ναού και της χριστιανικής πίστεως. Η Αγία Γραφή από πριν μυστικά φανερώνει με τα λόγια ως την τοποθέτηση του βδελίγματος της ερημώσεως εις τον Άγιον Τόπο. Εν το ημίση της εβδομάδος αρθίσετε μου θυσία και σπονδύ. Έπειτα από 3,5 χρόνια, δηλαδή δευτέρα περίοδος και αρχή της τρίτης, η οποία θα διαρκέσει 3,5 χρόνια της παρουσίας του Αντιχρίστου, επί το ιερό δέλυγμα της ερημώσεως και έως της συντελείας του καιρού συντέλεια δοθήσετε επί την ερήμωση, γράφει ο Δανιήλ εις το 1 των κεφάλαιων εις το 27 στίχο. Και σπέρματα εξ αυτού αναστήσονται και βεβηλώσουσι το αγίασμα της δυναστείας και μεταστήσουσι των ενδελεχισμών και δώσουσιν βδέλυγμα υφανισμένων, γράφει και πάλι ο Δανιήλ εις το 11 των κεφάλαιων εις το στίχο 31. Και από καιρού παραλλάξεως του ενδελεχισμού δοθήνε βδέλυγμα ερημώσεως ημέρα 1290. Μακάριος ο υπομένων και φθάσασε στα ημέρας τα σχελίας 305. Εδώ στην προφητική αυτήν προοπτική συγχρόνως αναφέρονται 3 γεγονότα. Πρώτο γεγονός, ο διωγμός της πίστεως από τον Αντίοχον τον Επιφανή. Ο Αντίοχος έγινε βασιλεύς και για την τρομερή βασιλεία του και των σκληρών διωγμών εναντίον της θρησκείας της Παλαιάς Διαθήκης αναφέρονται τα 2 βιβλία των Μακαβαίων και η Σολομονή με τα 7 της τέκνα και τον Ελεάζαρ των διδάσκαλων αυτών. Κατεδίωξεν την πίστη του αληθινού Θεού με φρικτά βασανιστήρια για να ανακηρύξει τον εαυτόν του Θεόν. Δεύτερο γεγονός είναι η καταστροφή της Ιερουσαλήμ. Η βεβήλωση του ναού της Ιερουσαλήμ από τους Ρωμαίους στρατιώτες το 70 μετά Χριστόν με αρχηγόν των Τίτων. Η προφητεία του Δανιήλ αναφερόταν μόνο για το πρόσωπο του Αντιχρίστου τότε. Ο Ιησούς Χριστός, αναφερόμενος στο βδέλυγμα της ερημώσεως, όπως το είχε περιγράψει ο προφήτης Δανιήλ. Και το λέγει εις τον Μαθαίον εις το 24 κεφάλαιο και εις τον Λουκάν εις το 21 κεφάλαιο, και αναφέρεται εις αυτό ακριβώς το βδέλυγμα της Ιερουσαλήμ και της ερημώσεως της Αγίας Πόλεως.
Το γεγονός της καταστροφής της Ιερουσαλήμ αναφέρει και ο Εβραίος ιστορικός Ιώσυπος και ο Φλάβιος ο ιστορικός Εβραίος. Αυτοί αναφέρουν το βδέλυγμα της ερημόσεως στην Αγία Πόλη και τα Άγια της πόλεως. Σε αυτόν τον ναό από τότε άρχισε να προσφέρεται θυσία ειδωλολατρική από ειδωλολάτρας μέχρι σήμερα. Από τότε οι θυσίες και οι προσευχές των αληθινών θεών σταμάτησαν για πάντα. Η προφητεία όμως για το βδέλυγμα της ερημόσεως θα μπορούσε εν μέρη μόνο να επαληθευθεί στην καταστροφή της Ιερουσαλήμ το 70 μετά Χριστόν, όταν ο Τίτος περιέζωσε την Ιερουσαλήμ, έκλεισε αυτούς τους Εβραίους μέσα, δεν τους άφηνε ούτε να εξέλθουν ούτε να εισέλθουν, εστερήθησαν των πάντων, δεν είχαν να φάνε και οι μητέρες κατέσφαζαν τα τέκνα των και τα έτρωγαν. Και μέσα σε αυτήν την φοβερή καταστροφή εισήλθεν ο Τίτος και κατέστρεψεν ολόκληρον την πόλη, την έσπηρε με αλάτι και την αρωτρίασεν με άρωτρα, για να μην φανεί πλέον αυτή η πόλη η οποία του επέφερνε συνεχώς αναστατώσεις. Το δε φοβερότερο είναι ότι όταν εισήλθεν μέσα ο Τίτος στην Ιερουσαλήμ και κατακυρίευσεν αυτήν την πόλη, την Θεοκτόνο, επέπεσεν η κατάρα την οποία είπαν οι ίδιοι επάνω στα σκεφαλάστων όταν εσταύρωναν τον Χριστόν. Είπε ο Πιλάτος ότι αθώος ημί από το αίματος του δικαίου τούτου. Και εκείνοι εφώναξαν: «Το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών». Όταν εισήλθεν δε ο Τίτος μέσα εις την πόλη εκείνην και κατακυρίευσεν ολόκληρον εκείνον των λαών, συνέλαβεν όλους τους άνδρας από 12 ετών και άνω και τους εσταύρωσεν όλους και δεν είχεν ξύλα να κάνει σταυρούς. Και μετέφερεν από τον Λίβανο κέντρους και έκανεν σταυρούς για να σταυρώσει αυτόν τον λαόν, ο οποίος είπε τη λέξη την φοβεράν: «Το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών». Αδερφοί μου, ο Αντίχριστος όταν αποκτήσει την κοσμική του εξουσία θα θυρεύσει με τη σατανική του δύναμη κάθε ανθρώπινο «ον», με την βοήθεια του σατανά, όπως αυτός είχε κάνει με τους πειρασμούς στην έρημον όταν επετέθη εναντίον του Χριστού μας, ο οποίος για να εξέλθει στο κοσμοσωτήριον έργον του ενίστευσεν 40 ημέρες και όταν έκλεισαν οι 40 ημέρες λέγει ενεφανίστη ο πειράζων αυτών και του είπε: «Τώρα που πεινάς πέσεις στις πέτρες να γίνουν ψωμί για να φάεις». Και απήντησεν ο Κύριος στον σατανάν: «Ου και πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, αλλεν παντή ρήματι εξερχομένο εκτόματος Θεού». Και δεν έμεινε ο πειράζων τον Χριστό μας, αλλά συνέχισε να τον πειράζει. Τον παρέλαβε λέγει και τον ανέβασε εις όρος υψηλών και εκεί έδειξε εις τον Χριστόν μας όλες τις βασιλείες του κόσμου και του είπε του Χριστού μας: «Εάν πεσόν προσκυνήσεις με, θα σου τα δώσω όλα αυτά διότι είναι δικά μου». Και είπε ο Χριστός στον σατανάν: «Κύριον τον Θεόν σου αυτό μόνο προσκυνήσεις και αυτό μόνο λατρεύσεις». Και δεν έμεινε να πειράζουν έως εκεί, συνεχίζει να πειράζει τον Κύριό μας και τον ανεβάζει στο πτερίγιον του ναού, τον παίρνει στα χέρια του. Τέτοιος αδιάνθρωπος σαν το διάολο δεν υπάρχει άλλος. Τέτοιος κακούργος δεν υπάρχει άλλος. Γι' αυτό όταν μας πειράζει, μην νομίσουμε ότι εμάς πειράζει. Δεν εσεβάστη τον Θεόν και θα σεβαστεί εσένα και εμένα. Δι' αυτόν τον λόγο χρειάζεται να πολεμήσουμε όπως πολέμησε ο Χριστός. Να αντιτασσόμεθα όπως αντιστέκεται ο Κύριος. Όταν τον ανέβασε επάνω στο πτερίγιον του έμπλεξε παγίδα. Του λέγει: «Γράφει στην Αγία Γραφή ότι εάν πέσεις από εδώ κάτω θα στείλει τους αγγέλους του να σε πάρουν στα χέρια τους και δεν θα πάθεις τίποτε και δεν θα υποστείς τίποτε», του λέει. Τότε ο Κύριός μας
λαμβάνουν εκ της Αγίας Γραφής. Βλέπετε, ο Πανούργος σε πήρε από την Αγία Γραφή για να παραπλανήσει τον Χριστό μας. Και ο Χριστός μας του λέγει, γέγραπτε. Γράφει στην Αγία Γραφή, του λέγει. Τι γράφει στην Αγία Γραφή, του λέγει το διάολο. Ού και εκπειράσεις Κύριον τον Θεό σου. Τούτο τι σημαίνει? Σημαίνει ότι και εμείς οι χριστιανοί δεν πρέπει να πειράζουμε τον Χριστό μας. Δηλαδή, δεν θα λέμε να σπάω να κάνω αμαρτία και θα με συγχωρέσει ο Χριστός. Ας πάω να πορνεύσω και θα πάω να εξομολογηθώ. Ας πάω να μεθύσω και θα με συγχωρέσει ο Χριστός. Ας πάω να μπω στον κόσμο και θα με συγχωρέσει ο Χριστός. Γι' αυτό έρχομεθα στην εκκλησία και ερχόμεθα με τη φούστα τη μακριά και βγαίνουμε έξω και την πετάμε και φορούμε τα τσολιάδικα και περπατούμε στον δρόμο. Λέει, ο Χριστός με αγαπά. Δεν με σε αγαπά, πειράζεις τον Θεό. Ή θα μείνεις με τον Χριστό ή θα μείνεις με τον διάβολο. Και τα δύο, σε δύο ταμπλό δεν παίζει ο Χριστός. Ένα, τον θέλεις, θα είσαι κοντά. Δεν τον θέλεις, δικαίωμά σου. Αλλά να παίζεις αυτό το διπλό παιχνίδι, δεν το θέλει ο Θεός. Εκπειράζεις τον Θεό και δεν συγχωρείσαι. Και αυτό το λόγο να προσέξουμε. Ή θα είμεθα με τον Χριστό ή δεν θα είμεθα. Ή θα αγαπήσουμε τον Χριστό μας ή δικαίωμά μας να ακολουθήσουμε οτιδήποτε. Δεν μπορούμε να είμεθα με τον κόσμο και με τον Χριστό. Τώρα εις τους χορούς και στις διασκεδάσεις και τώρα εις την αγρυπνία με τον Χριστό μας. Και να φεύγουμε από την αγρυπνία και να πηγαίνουμε να βρίσκουμε τη φιλενάδα. Αυτά κάνουμε. Ο Θεός να μας ελεήσει και να μας φυλάξει και να μακροθυμίσει. Αδερφοί μου, όταν είπεν στον Σατανάν ο Χριστός ότι στην Αγία Γραφή είπες αυτά τα λόγια, αλλά και στην Αγία Γραφή γράφει ού και εκπειράσεις Κύριον τον Θεό σου, τότε είπεν στον διάβολο, είπαγε ο πίσω μου Σατανά. Και αμέσως λέει, εξυφανίστη ο διάβολος και άγγελοι Κυρίου διεικώνουν αυτόν. Ήρθαν οι άγγελοι του ουρανού και διεικώνουν τον Χριστό. Όταν τον νικήσεις και εσύ και εγώ και αντισταθούμε στον διάβολο που είναι ο λογισμός που μας βάζει στο μυαλό, τότε έρχεται ο άγγελος του Θεού και μας βοηθά. Με αυτούς τους αγγέλους ήθε να ζήσουμε στον παρόντα κόσμο και να αξιωθούμε και της επουρανίου του βασιλείας. Αμήν.